Φίλες και φίλοι, η Ειρήνη Μουρτζούκου έχει εξαφανιστεί τις 19 Νοεμβρίου. Η αστυνομία έχει ξεκινήσει έρευνες και ψάχνει πληροφορίες σχετικά με το που βρίσκεται. Εδώ τι μπορεί να σχολιάσει κάποιος? Εγώ μένω ένεος. Η Ειρήνη εξαφανίστηκε κατά από διευκρίνιστες συνθήκες και η αναζήτησή της ξεκίνησε όταν δέχτηκε μήνυση για συκοφαντική δυσφήμιση από τον πατριώτη της, ο οποίος ισχυρίστηκε ότι τον φωτογράφησε ως πατέρα των παιδιών της και βιαστή της πιθανόν των νεκρών παιδιών της. Αλλά προφανώς όταν βρεθεί, αν κάνει σωστά η αστυνομία τη δουλειά της, τραγικό αυτό που συμβαίνει, θα πρέπει να απολογηθεί, φαντάζομαι, εκτός από την αποφυγή της για την αυτόφορη διαδικασία, θα πρέπει λογικά να μιλήσει και για την εμπλοκή της σε παραβατικές δραστηριότητες όπως τηλεφωνικές απάτες, αλλά και για τα νεκρά βρέφη. Εκτός και αν η αστυνομία της δώσει και άλλο περιθώριο χρόνου, ή αντίθετα προβεί σε αίτημα να καταθέσει σχετικά με το τι ξέρει για το θρίλερ της Αμαλιάδας που την δείχνει πρωταγωνίστρια. Παρ' όλα αυτά, η αστυνομία δυσκολεύεται να τη βρει και μου προξενεί αλγινή εντύπωση, ενώ η ίδια έχει δηλώσει διευθύνσεις σε Μέγαρα και Αγίους Θεοδόρους. Η Ρίστο εν παρόδο, η Ειρήνη έχει δηλώσει ότι θα αποκαλύψει τις αλήθειες σχετικά με τις κατηγορίες εις βάρος της. Παραδόξως όμως, η αστυνομία προσπαθεί να την βρει και να την συλλάβει στα πλαίσια του αυτοφόρου. Και η δυσκολία έγκυται ή στην συνεχόμενη αλλαγή τοποθεσίας της, καθιστώντας αδύνατη την ανιχνευσή της, ή στα μη επαρκή στοιχεία της αστυνομίας για άλλα γνωστά σημεία εντοπισμού, σε κύκλους δηλαδή που ήταν γνωστοί. Εκτός βέβαια αν οφείλεται στο ότι δεν υπάρχουν διαθέσιμοι πόροι της αστυνομίας για να την αναζητήσουν ή απλά είναι επιφορτισμένοι με άλλες υποθέσεις και άλλες προτεραιότητες. Και τώρα, όσοι ρωτούν για το αν είναι ένοχη τα νεκρά βρέφη, μπορώ να πω ότι το ανθρωποκτονιών δεν έχει επαρκή στοιχεία για να την ενοχοποιήσει αν πράγματι είναι ένοχη, ή απλά δεν μπορεί να την προσεγγίσει με την ανακριτική διαδικασία, διακριτικά και ποικιλοτρόπως, και να την αποσπάσει πληροφορίες. Οπότε, αφενός, σταχυολογούν πληροφορίες για την ίδια και αφετέρου περιμένουν τις ιατροδικαστικές αναλύσεις ώστε να έχουν αποχρώσεις ενδείξεις για να στοιχειοθετήσουν δικογραφία αν είναι βέβαια ένοχη για τα ιδεχτεί αυτά εγκλήματα. Περιμένουμε τις εξελίξεις. Έχει ενδιαφέρον από πάρα πολλές πλευρές το όλο θέμα. Έχεις κάνει μια εγγραφή στο κανάλι, αφήστε μου το σχόλιο σας και πείτε μου τι πιστεύετε ότι συμβαίνει εδώ. Συντονιστείτε στο κανάλι και τα λέμε σύντομα. Γεια χαρά σε όλες και όλους.